Γεια σου φιλενάδα μου, σήμερα θα σου παρουσιάσω αυτήν εδώ την τσάντα Michael Kors. Τονίζω ότι είναι Michael Kors και είναι αυθεντική Michael Kors. Και το λέω αυτό γιατί ξέρω ότι σου αρέσει να φοράς και να κρατάς επώνυμα προϊόντα που να μην είναι μαϊμού. Οπότε εδώ είσαι. Το συγκεκριμένο τσαντάκι, το συγκεκριμένο βαλιτσάκι, όπως το βλέπεις, έτσι, είναι πάρα πολύ άνετο, πολύ ευρύχωρο, θα το ανοίξω τώρα και να το δεις. Έχει την κλασική αγκράφα της Michael Kors από εδώ και είναι ένα τσαντάκι το οποίο μπορείς να ξεκινήσεις τη μέρα σου με αυτό και να καταλήξεις να βγεις και το βράδυ για ένα ποτό, άνετα. Έχει αυτές τις χρυσές λεπτομέρειες, οι οποίες το κάνουν πιο ιδιαίτερο. Εννοείται ότι μέσα μπορείς να βάλεις μέχρι και κάτι για να αλλάξεις, για παράδειγμα το βράδυ που θέλεις να πας για ένα ποτό. Χωράει άνετα, είναι τόσο άνετη μέσα, λοιπόν την ανοίγω να την δεις. Εδώ πέρα έχει δύο τσεπάκια. Λοιπόν, εδώ όπως βλέπεις έχει αυτό εδώ το τσεπάκι με το φερμουάρ, το οποίο είναι πάρα πολύ χρήσιμο, γιατί αποθηκεύουμε εδώ πέρα ό,τι θέλουμε και το ασφαλίζουμε με αυτό το φερμουάρ, και άλλα δύο απέναντι. Και είναι πάρα πολύ ευρύχωρη, ορίστε. Και έχει και χερούλι. Εάν δεν σε βολεύει να την κρατήσεις έτσι, μπορείς να βάλεις και το χερούλι της και να την έχεις στον ώμο σου. Να σας δείξω κιόλας. Είναι κάτι ιδιαίτερο που κάνουμε, ορίστε, και απ' την άλλη και το κρατάμε στον ώμο. Πολύ βολικό τσαντάκι, πολύ άνετο. Αυτό ακριβώς το ίδιο σαν σχέδιο υπάρχει και σε αυτή την απόχρωση. Θα μου πείτε ποια είναι η διαφορά, μπορεί και να μην φαίνεται. Υπάρχει όμως μια πολύ μικρή διαφορά. Η διαφορά λοιπόν είναι στο χρώμα της τσάντας. Αυτή είναι λευκή με blue-black γράμματα, ενώ αυτή είναι εκρού με beige γράμματα. Οπότε ανάλογα με το τι σας βολεύει με τα ρούχα σας, επιλέγετε.